Με μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε για άλλη μια φορά τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Γιώργο Αϊφαντή στο Military Channel. Κύριε πρέσβη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Θα θέλαμε να ξεκινήσουμε, όπως καταλαβαίνετε, από όσα συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή με αυτή την συμφωνία κεχηρίας στη Γάζα. Θεωρείτε ότι οι πανηγυρισμοί, το πανηγυρικό κλίμα που βλέπουμε να υπάρχει και στο διεθνή τύπο και στο ελληνικό είναι λίγο υπερβολικό? Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση, καταρχάς, κύριε Καρβουνόπουλε. Είναι χαρά μου και τιμή μου. Ε, Απαντώ στην ερώτησή σας. Κοιτάξτε, το πανηγυρικό κλίμα είναι απαραίτητο για να πωληθεί το προϊόν, το οποίο είναι μια συνθήκη κατάπαυσης πυρός, ανταλλαγής εχμαλώτων και υποσχέσεων για το μέλλον. Επισημαίνω στους τηλεθεατές ότι την κατάπαυση πυρός την αποδέχθηκε το Ισραήλ κατηδίαν. Την έχει υπογράψει, την έχουν υπογράψει οι Ισραηλινοί εκπρόσωποι και εκπρόσωποι της Χαμάς, οι οποίοι δεν συναντήθηκαν, υπέγραψαν το χαρτί που τους πήγαν. Είναι το σχέδιο Τραμπ. Το σχέδιο Τραμπ όμως το προσυπέγραψαν με μια διακήρυξη που το χαιρετίζουν 4 χώρες. Το Κατάρ, η Αίγυπτος, η Τουρκία και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτές είναι οι διαμεσολαβήτριες δυνάμεις για την ευόδοση των υποσχέσεων που περιλαμβάνονται στο σχέδιο Τραμπ. Το σχέδιο Τραμπ έχει 2 πυλώνες. Παύουν οι μάχες, αποδίδονται οι εχμάλωτοι εκατέρωθεν, διότι περί εχμαλώτων πρόκειται. Όχι όλοι. Ο Μαρουάν Μπαργκούτι και άλλες εμβληματικές μορφές της Φατάχ, δηλαδή της Παλαιστινιακής Κοσμικής Αντίστασης, παραμένουν και οι ποινές τους εκτίονται κανονικά. Η Σόβια είναι ο Μπαργκούτι, με εντελώς κατασκευασμένες κατηγορίες, αλλά αυτό δεν πτωεί τον Τραμπ, ο οποίος έχει το διοικητή του, είναι ο Τόνι Μπλερ, ο οποίος θα διοικήσει, υποτίθεται, αυτό το μόρφωμα που θα δημιουργηθεί στη Γάζα. Γιατί δεν είμαι αισιόδοξο? Παραμένουν τα εξής προβλήματα και ας τα αναλογιστούν οι τηλεθεατές. Οι Παλαιστίνοι, οι οποίοι θα διοικηθούν, οι οποίοι θα κληθούν να ζήσουν σε αυτή την περιοχή. Πώς? Δεν τους έχει ρωτήσει κανένας. Τους έβαλαν μπροστά σε ένα δίλημμα: ή συνεχίζετε να σκοτώνεστε ή σταματούν οι μάχες. Προφανώς διάλεξαν τη ζωή σου, το πορτοφόλι σου. Διαλέγει τη ζωή σου συνήθως. Αλλά από εκεί και μετά, τι περιμένουμε αυτοί οι άνθρωποι να κάνουν? Η Χαμάς είναι έχει μια λαϊκή απήχηση μέσα στους Παλαιστινίους, η οποία έχει πέσει όμως κατακόρυφα. Είχε ή όποια απήχηση, και το βλέπει κανείς με τις γυναίκες που κυκλοφορούν, με τις ολόσωμες, μόνο τα μάτια τους κτλ. Δηλαδή ακραίες καταστάσεις που συναντά κανείς μόνο στο Αφγανιστάν, πουθενά άλλου στο σουνιτικό κόσμο δεν είναι έτσι. Και παρά μόνο στο ISIS. Λοιπόν, οι άνθρωποι, οι οπαδοί τους έχουν το εξής πρόβλημα, ότι η Χαμάς ξεκίνησε μια επίθεση και μετά δεν μπόρεσε να υπερασπίσει το λαό της. Συνεπώς, εάν ότι εκεί θα επέτρεπε δεύτερη έκφραση των Παλαιστινίων, η Χαμάς δεν θα είχε την πλειοψηφία. Δεν θα την είχαν όμως ούτε τα όργανα του Ισραήλ, ούτε οι συμμορίες που έχει εξοπλίσει το Ισραήλ και με τις οποίες τώρα που μιλάμε η Χαμάς σκοτώνεται. Κάνει μάχες. Με ποιους κάνει μάχες? Με ανθρώπους που έχουν όπλα. Πού τα βρήκαν τα όπλα? Γιατί η Χαμάς δεν άφηνε άλλον να έχει όπλα όταν ήταν κυριαρχή, τους τα έδωσαν οι Ισραηλινοί. Και είναι συμμορίες του κοινού ποινικού δικαίου. Άρα θα τεθεί το θέμα τι γίνεται με αυτούς τους Παλαιστίνιους. Το Ισραήλ έχει μία απέτηση. Πρέπει να τους πάρουν σταδιακά οι άλλοι. Το πολυεθνικό σώμα που θα αναπτυχθεί εκεί, θα αναπτυχθεί δηλαδή στο κομμάτι από το οποίο έχει αποσυρθεί ο Ισραηλινός στρατός, δεν ξέρουμε τι εντολή έχει, δεν ξέρουμε από ποιους θα συγκροτείται, και οι Ισραηλινοί είναι εξαιρετικά φιδωλοί πάνω στις απαντήσεις τους σε αυτά τα ερωτήματα. Άρα πιστεύω
και το κλείνω εδώ, γιατί είναι απέραντο το θέμα, ότι οι Λιβανίζουν, είπε ο Τραμπ ειρήνη και αυτοί με την ειρήνη. Του Τραμπ δεν τους ήσαν η Θεμιστοπόλη ήσαν η Θεμιστοπόλη του διεθνούς δικαίου. Ήσαν οι άνθρωποι οι οποίοι δίνανε την ψυχή του διεθνές δίκαιο. Όλοι αυτοί λοιπόν τώρα λιβανίζουν και είναι αυτά που νομίζω ότι θα αρέσουν στην Αμερικανική πρεσβεία εδώ. Εγώ λέω ότι θα πρέπει να είμαστε εξαιρετικά επιφυλακτικοί. Δεν θα χρησιμοποιήσω τον όρο καχύποπτοι, επιφυλακτικοί. Θα πρέπει να καταλάβουμε εάν βρεθούν ξανά στο δίλημμα η ζωή τους ή φεύγουν, θα πρέπει να εξασφαλιστεί σε όσους θέλουν να φύγουν το να φύγουν, και αυτό δεν προτίθεται να το κάνει ούτε η Αίγυπτος ούτε η Τουρκία. Τους εργαλειοποιούν, τους χρησιμοποιούν. Οι Παλαιστίνοι που πεθαίνουν, πεινάγανε πριν από λίγο, τώρα θα πεθαίνουν, δεν ξέρουν, δεν θα έχουν που να μείνουν, δεν υπάρχει, μιλάμε για 2 εκατομμύρια κοντά ανθρώπους, 1,5, πόσοι έχουν απομείνει, οι οποίοι δεν έχουν τίποτα, δεν λειτουργούν ούτε υπόνομοι στη Γάζα ούτε τίποτα. Λοιπόν, είναι πιόνια στην πολιτική των διαμεσολαβητριών δυνάμεων. Κανέναν δεν έχει πάρει ο πόνος. Συνεπώς, μια καλή αρχή για μια νέα ελληνική εξωτερική πολιτική θα ήταν να σκύψει ανιδιοτελώς πάνω στις πραγματικές ανάγκες αυτών των ανθρώπων. Επιπλέον, λέω, ολοκλήρω και όλο το επεκτείνω. Επιπλέον θα πρέπει να δούμε τι θα γίνει στη Δυτική Όχθη. Δηλαδή, η μισή κυβέρνηση του Νετανιάχου θέλει να συνεχιστεί ο πόλεμος στη Δυτική Όχθη και να εξαλειφθεί το εκεί καρκίνωμα, όπως το λένε, των Παλαιστινίων. Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι? Στην Ιορδανία όλοι? Πώς? Αυτά είναι ζητήματα τα οποία μια χώρα η οποία θα είχε φιλοδοξίες στην περιοχή και δεν θα λειτουργούσε απλώς ως γλάστρα στην υπογραφή της συμφωνίας από τον Ερντογάν και τον Καταρινό Εμμύρη και τον Αιγύπτιο πρόεδρο και τον Τραμπ, μαζί με το Ελ Σαλβαδόρ, μαζί με την Αρμενία, μιλάμε για παγκόσμιους γίγαντες στην περιοχή. Αυτά θα πρέπει να μας απασχολούν. Κύριε Πρέσβη, από ό,τι καταλαβαίνω, εκτιμάτε ότι αυτή η συμφωνία είναι μια παρένθεση η οποία πολύ σύντομα μπορεί να κλείσει και να πάμε σε μια κατάσταση πάλι η οποία θα είναι άγρια κατάσταση. Μια παρένθεση και μόνο μέσα στο δικό τους πόνο. Πιστεύω Ναι. ότι δεν έχουν τελειώσει τα δεινά για τους Παλαιστινίους και κατ' επέκταση δεν έχουν τελειώσει τα δεινά της περιοχής. Ναι. Να μιλήσουμε λίγο. Απλώς να Ναι. επισημάνω, ο Ερντογάν απεδείχθη λειτουργικός για τον Ερντογάν. Είπε όποτε το χρειάζομαι είναι εκεί. Τι του είπε? Κάμψε τη βούληση της Χαμάς, εξασφάλισε μου την υπογραφή της Χαμάς και το σεβασμό της κατάπαυσης του πυρός επί του πεδίου. Το έκανε ο Ερντογάν. Το έκανε. Ναι. Μαζί με τους Καταρινούς που έχουν τα λεφτά και μαζί με τους Αιγυπτίους. Αν προσέξετε μάλιστα, όταν γύριζαν οι Παλαιστίνοι προς την Γάζα τώρα, που έλεγε το ανθρώπινο ποτάμι που ξαναγύριζε προς βορρά μετά την απόσταση των Ισραηλινών, όλοι κουβαλούσαν αιγυπτιακές σημαίες. Όχι παλαιστινιακές, αιγυπτιακές. Παίζονται χοντρά παιχνίδια εδώ, αλλά το αντάλλαγμα που θα πάρει ο Ερντογάν είναι μια συμφωνία για τη Συρία. Απομακρύνεται το όραμα ότι το Ισραήλ θα πολεμήσει για μας και θα κατατροπώσει την Τουρκία στη Συρία, ώστε εμείς να περιποιούμεθα απερίσπαστοι τους ξένους μας ως Ελλάς. Και μέσα στο λογαριασμό των απαιτήσεων του Ερντογάν είναι και η γαλάζια πατρίδα. Το πρωτοσέλιδο της Εστίας την Κυριακή ήταν ενδεικτικό, το απέδιδε σε φόβους Ελλήνων διπλωματών που διαβάζουν ιστορία. Εγώ δεν ήμουν ένας από αυτούς, δεν είχα μιλήσει με τον κύριο Κοτάκη. Υπάρχουν όμως συνάδελφοι που γνωρίζουν ιστορία και βλέπανε ότι τώρα είναι η ευκαιρία να γίνουν, στη βράση κολλάει το σίδερο, να ρυθμιστούν και άλλα υποπεριφερειακά ζητηματάκια, ένα εκ των οποίων είναι η γαλάζια πατρίδα για απαιτήσεις της Τουρκίας στο Αιγαίο,
Αυτό προφανώς σημαίνει την αναθεώρηση της συνθήκης της Λοζάνης. Τι μας είχε πει ο κύριος Ερντογάν που τον είχε φέρει ο κύριος Τσίπρας το 2017.